Καλώς ήρθατε παιδιά στο βίντεο πώς να μην κοιμηθείτε. Πρώτον, βάλτε μια χαρτοπετσέτα με νερό στη μούρη σας. Άλλη χαρτοπετσέτα με νερό στη μούρη σας. Συνέχεια. Άμα το πετύχεις αυτό, είσαι μαλάκας! Άλλος ένας τρόπος για να μην κοιμηθείτε. Πάρτε ξυλάκια. Όπως βλέπετε, κινέζικα ξυλάκια. Και αρχίζετε και παίζει drums. Τα λα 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 λα. Ναι, γουστάρω να χορεύω. Αλλά άμα δεν με τύχει και αυτό, απλώς διαβάστε ένα βιβλίο. Μια φορά και έναν καιρό ένας άνθρωπος ήταν στο χωριό. Πάντα έλεγε ποτέ δεν θα τα παρατήσω. Μα εγώ θα τα παρατήσω. Όπως είδατε, δεν πέτυχε ούτε αυτό. Άλλος ένας τρόπος για να το πετύχετε είναι να χορέσετε drums. Και πάμε! Όλε! Θα χορεύετε συνέχεια. Και όπως βλέπετε, αυτό με τσέρνει. Ναι. Ναι. Και άμα δεν με τύχει. Και όπως νομίζω, θα σας δω έτσι ακριβώς. Όπως είδατε, δεν πέτυχε κανένα. Και επειδή βαρέθηκα τώρα, άντε, μιστάζω.